Πάμε να δούμε αυτό το Kids Day της ΠΑΕΚ, αυτή η γιορτή για τα παιδιά. Μια μέρα με χαμόγελα, παιχνίδι και όλα τα καλά. Και μια μέρα με τον Τζόναθαν Πετίτο, έτσι, εδώ τον πρόεδρό μας εδώ, της ΠΑΕΚ, του Σωματείου, φίλος από τα παλιά, φίλος του συγκροτήματος πολύ, έτσι. Καλημέρα. Καλημέρα σας. Μετά από τις καρδιοπάθειες πάμε σε κάτι πιο light. Πιο light και ευχάριστο, αφορά τα παιδιά μας και ό,τι αφορά τα παιδιά μας είναι όμορφο. Εκεί στην ΠΑΕΚ τι θα κάνετε ακριβώς? Μιλάμε για το πότε είναι την Κυριακή που έρχεται. Κυριακή. Σε άπτε στην ελληνική ονομάζεται ΠΑΕΚ Kids Day. Τσάπτησε, μ' άρεσε αυτό. Ναι, είναι τα ελληνικά μας πλέον. Θα έχουμε ένα πλούσιο πρόγραμμα το οποίο έχουμε αναρτήσει ήδη στην ιστοσελίδα μας, στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Βλέπουμε τώρα και το πρόγραμμα. Μάλιστα. Θα είναι μία είσοδος 5 ευρώ, το οποίο συμπεριλαμβάνει, είναι και ελάχνος για την κλήρωση που θα έχουμε περίπου 150 δώρα. Και τα παιδιά θα μπορούν να συμμετέχουν σε όλες ανεξαρτήτως τις δραστηριότητες και τα παιχνίδια που θα υπάρχουν εκεί. Και μιλούμε, υπάρχει ένας όγκος από παιχνίδια και δραστηριότητες, ούτως ώστε να μπορούν να μείνουν όλη μέρα και να απασχοληθούν χωρίς να βαριούνται. Αυτές οι εκδηλώσεις εμένα μου αρέσουν, γιατί όταν οι γονείς πάνε σε αυτά και παίρνουν και τα παιδιά τους, υπάρχει το αποτέλεσμα ότι σταματούν τα παιδιά να κρατούν κινητά. Μόνο και μόνο αυτό. Είναι ωραίο αυτό. Μόνο και μόνο αυτό είναι εργαλείο. Και θα είναι και το ράδιο πρώτο εκεί, βέβαια, έτσι. Εννοείται, θα σας έχουμε ένα live link από τις 10 μέχρι τις 12. Να σε ρωτήσω, Τζόναθαν, πρώτη φορά το κάνετε αυτό? Μάλιστα. Έχει πάρα πολύ καιρό που δυστυχώς το Σωματείο είχε παραμείνει, ας το πούμε έτσι, ανενεργό. Είχε δοθεί πάρα πολύ βάση στο ποδόσφαιρο. Μόνο, ναι. Και έχει δραστηριοποιηθεί το ίδιο το Σωματείο τώρα και προσπαθεί ουσιαστικά να φέρει μέσα τους παλέμαχους, να εγγράψει καινούργια μέλη και να φέρει μέσα παιδιά, ούτως ώστε να υπάρχει μια συνέχιση του ιστορικού αυτού σωματείου. Γιατί είναι ιστορικό το Σωματείο, μάλιστα, πολύ ιστορικό. Και είμαι σίγουρος θα μαζέψει πάρα πολύ κόσμο και πολλά παιδιά, έτσι. Διότι είναι μια εκδήλωση. Όταν λέμε παιδί, μαζεύονται τα παιδάκια. Μάλιστα. Περάσουν ωραία. Έχουμε δώσει ιδιαίτερη σημασία σε αυτήν την εκδήλωση, μπορώ να πω. Και εντάξει, προσπάθησα και εγώ, με βάση τα πρότυπα που έχω για την κόρη μου, να σχεδιάσω κάτι που θα είναι κοινό και για τα υπόλοιπα. Που θα γίνει στο χώρο της, εκεί στο χώρο σας. Ναι, εκεί στο στάδιο μας, Κερίνια Επιστροφή. Είναι στο Στρόβολο, είναι γνωστό, θεωρώ. Γνωστό που είναι. Είναι ένας χώρος πολύ ωραίος και βέβαια πολύ ιστορικός. Τι άλλο θα μπορούσα να πούμε, Τζόναθαν? Θα ήθελα πολύ να ευχαριστήσω καταρχάς τις εταιρείες. Να τα πεις, γιατί χωρίς αυτούς πολλές εκδηλώσεις δεν θα γινόντουσαν. Δεν μπορούσαμε να κάνουμε οτιδήποτε. Και είναι το Solution Copy Center, την MCRS Lift Services, το καφεγαπτείο Χαραλάμπους, το οποίο μας έχει δώσει κάποια προϊόντα τα οποία θα μοιράσουμε στα παιδάκια, τη Panic Sweets and More, τη Cyprus Public Transport, τη Χρυσοκάβα, την Καλσέδια. Και φυσικά ευχαριστούμε πάρα πολύ το συγκρότημα Δίας, όλα τα υπόλοιπα μέρη σας, την είναι χορηγός επικοινωνίας μας και το ράδιο πρώτο. Διαβάζω εδώ στο πρόγραμμα σας για ένα νέο τραγούδι για την Κερίνια. Μάλιστα. Το Διοικητικό Συμβούλιο αποφάσισε ότι θα προωθεί πλέον και πολιτιστικά θέματα που αφορούν την Κερίνια. Και με πρωτοβουλία του Διοικητικού Συμβουλίου έχουμε βρει στιχουργόν και έχουμε βρει και συνθέτη και έχουμε προχωρήσει στη δημιουργία ενός καινούργιου τραγουδίου για την Κερίνια, το οποίο δεν είναι, ας το πούμε έτσι, με τους ρυθμούς και τα χρώματα που υπήρχαν παλαιότερα, που ήταν όλο λύπη, να το πούμε. Τώρα έχει πάρει μια καινούργια μοντέρνα πνοή και αυτή θέλουμε να εντάξουμε. Θα ακουστεί πρώτη φορά στο... Μάλιστα, στην εκδήλωση αυτή. Μα και ο πρόεδρος είναι καλλιτέχνης. Περιμένουμε να το ακούσουμε και εμείς, λοιπόν. Θα παίξω και εγώ. Η ώρα 12, μάλιστα, είναι και η δική μου συνεισφορά. 12 με 2 θα έχουμε ζωντανή μουσική εκεί, λαϊκό πρόγραμμα. Είναι για μικρούς και μεγάλους. Kids Day, αλλά όπως το βλέπω να εξελίσσεται με το πρόγραμμα, είναι για όλη την οικογένεια. Φαντάζομαι και το φαγητό και τα λοιπά. Φυσικά θα έχουμε τις κούπες της Μητσερούλης, που είναι πολύ γνωστές. Πολύ γνωστές. Μάλιστα. Λοιπόν, σε ευχαριστούμε, αγαπητέ Τζόναθαν. Καλή επιτυχία. 10 δευτερόλεπτα μόνο. Παρακαλώ, ελάτε. Βοηθήστε το Σωματείο να προχωρήσει. Το κάνουμε όλο αυτόν ουσιαστικά για την Κερίνια. Εμπιστευτείτε μας και ελάτε. Θα ευχαριστήσω επίσης και τους εθελοντές μας, οι οποίοι έχουν συμβάλει τα μέγιστα και θα συμβάλλουν τα μέγιστα για τον χρόνο τους που έχουν σπαταλήσει από τις οικογένειες τους. Θα ευχαριστήσω επίσης τα 4 άτομα που ήταν ιδιαίτερα κοντά με αυτές τις ημέρες,
που έχουν ουσιαστικά σπαταλήσει όλον τους τον προσωπικό χρόνο. Ευχαριστούμε πολύ. Εγώ σας ευχαριστώ πάρα πολύ.